Τελευταίος λόγος του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου πριν την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453. Ο λόγος του αυτοκράτορος Κωνσταντίνου Ι.Α. Παλαιολόγου προς τους συμπολεμιστές του. Την παραμονή της αλώσεως της Κωνσταντινουπόλεως 7 Απριλίου του 1453. Εμείς μεν ευγενεστάτοι άρχοντες και εκτλαμπρωτάτοι δημάρχοι και στρατηγοί και γενναιοτάτοι στρατιώτε και πας ο πιστός και τίμιος λαός, καλώς είδατε ότι έφθασεν η ώρα και ο εχθρός της πίστεως ημών βούλεται μετά της πάσης τέκνης και μηχανής ισχυροτέρως στενοχωρήσει ημάς, και πόλεμος φοδρών μετά συμπλοκής μεγάλης και σειράξεως εκ της χέρσου και θαλάσσης δώσει ημίν μετά πάσης δυνάμεως. Είναι ή δυνατό ως όφης των ιών εγχύσει και ως λέον ανήμερος καταπιεί ημάς. Βιάζεται, δια τούτο λέγω και παρακαλώ ημάς, ή να στείτε ανδρίως και μετά γενναίος ψυχής, ως πάντοτε έως του νυν επιήσατε κατά των εχθρών της πίστεως ημών. Παραδίδομη δεν ημίν την εκλαμπρωτάτην και περίφημη ταύτην πόλην και πατρίδα ημών και βασιλεύουσα των πόλεων. Καλώς ούν είδατε, αδελφοί, ότι δια 4 τι να οφείλεται, κοινώς εσμέν πάντες, ή να προτιμήσομεν αποθάνειν, μάλλον η ζήν. Πρώτον μεν υπέρ της πίστεως ημών και ευσεβίας, δεύτερον δε υπέρ της πατρίδος, τρίτον δε υπέρ του βασιλέως ως Χριστού και Κυρίου, και τέταρτον υπέρ συγγενών και φίλων. Λοιπόν, αδελφοί, εάν χρεώστε εσμέν υπέρ ενός και εκ των 4 αγωνίζεστε έως θανάτου, πολλό μάλλον υπέρ πάντων τούτων ημείς, ως βλέπετε προφανώς, και εκ πάντων μέλομεν ζημιωθήνε. Εάν δια τα αίμα πλημελήματα παραχωρήσει ο Θεός τη νίκη της ασεβέσιν υπέρ της πίστεως ημών της Αγίας, είναι ο Χριστός εν το οικείο αίματι ημίν εδωρήσατο, κινδυνεύομεν. Ο εστί κεφάλαιον πάντων, και αν το κόσμο όλον κερδίσει, της και την ψυχή ζημιωθεί, τι το όφελος? Δεύτερον, πατρίδα περίφημο, τι ούτως υστερούμεθα και την ελευθερία ημών. Τρίτον, βασιλεία την ποτέ μεν περήφανη, νυν δε τεταπεινωμένη και ονειδισμένη και εξουθενωμένη απολέσαμεν, και υπό του τυράννου και ασεβούς άρχεται. Τέταρτον δε και φυλάτων, τέκνων και συμβίων και συγγενών υστερούμεθα. Αυτός δε ο αλητήριος, ο αμυράς, 50 ετά ημέρες Άγιοι σήμερον, ου ημάς έλθον απέκλεισεν και με πάσης μηχανής και ισχύος και κάθε ημέραν και νύχτα, ουκ επαυσάτο πολιορκών ημάς. Και χάρητη του πανεπόμπτου Χριστού Κυρίου ημών, εκ των τυχών μετά εσχήνης, άχρη του νυν πολλάκης, κακός απεφεύθη. Σαν νυν δε πάλιν, αδελφοί, μην δειλιάσετε, εάν το τείχος μερώθεν ο λίγο εκ των κρότων και των πτωμάτων των ελεπόλεων έπεσε, διότι όσοι εμείς θεωρείτε κατά το δυνατόν, επιδιορθώσομεν πάλι αυτό. Εμείς πάσαν την ελπίδα εις την άμαχον δόξαν του Θεού
ανεθόμεθα, ούτε εν άρμωση και ούτε εν ύπης και δυνάμει και πλήθη. Εμείς δε ονόματι Κυρίου του Θεού και σωτήρος ημών πεπιθάμεν. Δεύτερο δε και εν τες ημετέρες και ρωμαλαιότητη ειν εδωρήσατο ημίν η Θεία Δύναμις. Γνωρίζω δε ότι αυτοί οι μυριαρίθμητος αγγέλοι των ασεβών, καθώς η αυτόν συνήθεια ελεύσονται καθημών με τα βανάυσου και επιρμένεις οφρίος και θράσους πολλούς και βίας, είναι δια την ολιγότητα ημών θλίψωση και εκ του σκοπού στεναχωρήσωση και μεταφωνών μεγάλων και αλλαλαγμών αναρρύθμιτων, είναι ημάς φοβήσωση. Σας τι αυτά αυτών φλιαρίας καλώς είδατε, και ου χρή λέγειν περί τούτων. Και ώρα ολίγη τι αυτά ποιήσωση και αναρρύθμιτους πέτρας και έτερα βέλη ελεβολίσκους οσί αμνών θαλασσών άνωθεν ημών πτήσουσι. Διον ελπίζω γάρ ου βλάψουσι, διότι ημάς θεωρών και λίαν αγάλωμεν και τι αυτές ελπίσει των λογισμών τρέφομαι, ότι ή και ολίγοι πάνοι έσμεν, αλλά πάντες επιδέξιοι και επιτίδη ρωμαλαίοι και ισχυροί και μεγαλύτερες και καλώς προπαρασκευασμένοι υπάρχετε. Σες ασπίσιν ημών καλώς την κεφαλήν σκέπτεσθε επί τη συμπλοκή και συρρήξη. Η δεξιά ημών ή την ροφέαν έχουσαν μακρά έστω πάντοτε. Περικεφαλαίε ημών και οι θώρακες και οι σίδηροι ματισμοί λίαν ίσιν ικανοί άμα και τις λυπείς όπλης και εν τη συμπλοκή έσονται πάνι ωφέλιμα. Οι ενάντιοι ου χρώονται αλλά ούτε κέντητε. Και εμείς έσωθε των τυχών υπάρχετε σκεπτόμενοι, οι δε ασκεπείς μετά κόπου έρχονται. 2. Ο συστρατιώτε γίνεστε έτοιμοι και στέρεοι και μεγαλόψυχοι για τους ικτυρμούς του Θεού. Μιμηθείτε τους πότε των Καρχιδονίων ολίγους ελέφαντας, πως το σούτον πλήθος των ύπων Ρωμαίων τη φωνή και τη θέα εδίωξαν, και αν ζωών άλογων εδίωξε, πόσο μάλλον εμείς ή των ζωών και αλόγων υπάρχοντες Κύριοι, και οι κάθε ημών ερχόμενοι ή να παρατάξουν με θυμών ποιήσωση ως ζώα άλογα και χείρονες ίσιν. Πέλτε ημών και ροφέ και τόξα και ακόνια προς αυτούς πεμπέτωσαν παρημών, και ούτως λογιστείτε ως επί αγρίων χείρων και πλήθη κυνήγιων, ή να γνώσωσιν οι αυσεβείς ότι ου μετά αλόγων ζωών ως αυτήν παράταξιν έχουσιν, αλλά μετά Κυρίων και αυθεντών αυτών και απογόνων, Ελλήνων και Ρωμαίων. Είδατε καλώς ότι ο δισεβής αυτός ο αμοιράς και εχθρός της Αγίας ημών πίστεως, χωρίς ευλόγου αιτίας τίνος την αγάπη είχομεν έλυσεν, και τους όρκους αυτούς τους πολλούς υιθέτησεν αν ουδενός λογιζόμενον, και ελθόν ευνηδίως φρουρίων επίησεν επί το στενό του ασωμάτου, είναι κάθε έκαστην ημέραν δύνατεν βλάπτην ημάς. Στους αγρούς ημών και τους κήπους και τους παραδείσους και οίκους ήδη πυριαλότους επίησε. Τους αδελφούς ημών τους χριστιανούς όσους έβρεν εθανάτωσε
και εχμαλώτισε, την φιλίαν ημών έλυσε. Στους δε τους Γαλατά εφιλίωσε, και αυτοί χαίρονται, μη ειδότες, και αυτοί οι ταλέποροι των του Γεωργού πέδος μύθων, του εψύνοντος τους κοχλίας και υπόντος ο ανόητα ζώα και τα εξής. Ελθόν ούν αδελφοί, ημάς απέκλεισε και κάθε εκάστη το αχανές, αυτούς το μαχάσκον, πως έβρι καιρόν επιτίδιον, είναι καταποιεί ημάς και την πόλη ταύτη. Είναι ανοίγηρεν ο τριμακάριστος και μέγα βασιλεύς Κωνσταντίνος. Εκείνος και τη Πανάγνοτε και υπεράγνο δεσπίνη ημών Θεοτόκο και η Παρθένο Μαρία αφιέρωσαν και χαρίσατο του. Κυρία είναι και βοηθών και σκέπτην την ημετέρα πατρίδη και καταφύγιο των χριστιανών, ελπίδα και χαρά πάντων των Ελλήνων, το κάφημα πάσης της ούσιν υπό την του ηλίου Ανατολήν. Και ούτως ο ασεβέστατος την πότε περήφανη και αφακιάζουσαν ως ρόδον του αγρού βούλετε ποιήσε υπό αυτόν ή εδούλωσε σχεδόν δύναμη υπήν πάσαν την ήλιον και υπέταξεν υπό τα σπόδας τους την Πόντον και Αρμενίαν, Περσίαν και Παλφαγωνίαν, Αμαζόνας και Καπαδοκίαν, Γαλατίαν και Μηδίαν, Κολχούς και Ήβρας, Βοσφαριανούς και Αλβανούς, Συρίαν και Κιλικίαν και Μεσοποταμίαν, Φινίκη και Παλαιστίνη, Αραβίαν τε Ιουδαίαν, Βακτριανούς και Σκύθας, Μακεδονίαν και Θεταλίαν, Ελλάδα, Βιωτία, Λοκρούς, Ετολούς, Ακαρνανίαν, Αχαΐαν και Πελοπόννησον, Ήπειρον και Ηλυρικών, Λιχνίτας κατά το Ανδριατικό, Ιταλίας, Σουσκίνους, Κέλτους, Κελτογαλάτας, Ιβυρία τε και ως των Γαδύρων, Λιβύαν και Μαυριτανίαν και Μαρουσίαν, Εφιοπίαν, Βελέδας, Σκούδιν, Νομιδίαν και Αφρικήν και Αίγυπτον. Αυτός τα νυν βούλετε. Δηλούσας και την κυριεύσουσα των πόλεων ζυγό υποβάλλει και δουλεία και τας Αγίας Εκκλησίας ημών. Έθα επροσκυνήτω η Αγία Τριάς και εδοξολογείται το Πανάγιο και όπου άγγελοι οικούν τον ημί το θείον και το έσαρκον του Θεού λόγο οικονομίαν. Βούλετε ποιήσα προσκύνημα της αυτού βλαστημίας και του φλινανθού αυτού ψευτοπροφήτου Μωάμεθ και κατοικημητήριων αλόγων και καμήλων. Λοιπόν, αδελφοί και συστρατιώτε, κατά το νουν εθιμείτε, είναι το μνημόσυνο ημών και η φήμη και η ελευθερία αιωνίως γεννήσατε. Και στραφείς προς τους ενετούς, εν της δεξιής μέρη συνισταμένους έφη. Ενετοί ευγενείς, αδελφοί, ηγαπημένοι εν Χριστώ τον Θεό, άντρες ισχυροί και στρατιώτε δυνατοί και εν πολέμης δικημότατοι. Οι δια των εστιβλωμένων ημών ροφέων και χάριτος πολλάκις πλήθος των αγαρινών εθαρατώσατε. Και το αίμα αυτών ποταμιδός εκ των χειρών ημών έρευσε. Σήμερον παρακαλώ ημάς, ή να την πόλη ταύτη την ευρισκόμενη, επί το σάφτην συμφορά του πολέμου, ολοψύχος και εκ μέσου ψυχής γέννητε υπερασπιστέ.
είδατε γάρ καλός, και δεύτερον πατρίδα και μητέρα αυτήν αενάως είχετε. Δυο και εκ δευτέρουν πάλι λέγον και παρακαλώ, είναι εν αυτήν ώρα ως φιλόπιστη τε και ομόπιστη και αδελφοί ποιήσετε. Ήτα στραφής εν της αριστερής μέρες συλλέγει τις Λιγουρίτες. Ω Λιγουρίτε, εντιμότατοι αδελφοί, άνδρες πολεμιστέ και μεγαλοκάρδιοι, και φημιστοί καλώς είδατε και γινώσκετε ότι οι δύστιχοι σε αυτή πόλης πάντοτε ουκ εμεί μόνον υπήρχε, αλλά και ημίν δια πολλά την αιτία. Εμείς μεν πολλάκις με τα προθυμίας αυτής εβοηθήσατε και συνδρομήν η μετέραν ελευθερώσατε υπό των αγαρινών των αυτής εναντίον. Σάνιν πάλιν ο καιρός εστίν επιτίδιος ή να δείξετε εις βοήθειαν αυτής την Χριστόν αγάπη και ανδρεία και γενναιότητα ημών. Και πληθυντικός στραφής προς πάντας είπεν, ούκα έχω καιρόν υπήν ημίν πλείωνα. Μόνον το τατεπημένον ημέτερον σκύπτρον εις τας ημών χείρας ανατίθυμη, είναι αυτό μετά ευνίας φυλάξετε. Παρακαλώ δε και τούτο και δέομαι της ημιτέρας αγάπης, ή να την πρέπουσαν τιμήν και υποταγήν δώσετε τις ημιτέρες, στρατηγής και δημάρχης και εκατοντάρχης, έκαστος κατά τη τάξη αυτού και τάγμα και υπηρεσίαν. Γνωρίσατε δι τούτο, και αν εκ καρδίας φυλάξετε τα όσαν ενετιλάμιν ημίν, ελπίζω εις Θεόν ως λυτρωθήμεν εμείς της ενεστώσεις αυτού δικαίας απειλής. Δεύτερον, δε και ο Στέφανος ο αδαμάντινος εν ουρανής εναπόκεται ημίν, και μνήμην αιωνίως και άξιος εν το κόσμο έσετε. Και ταύτας είπων, και τη δημογορίαν τελέσας, και με τα δακρύων και στεναγμών των Θεών ευχαριστήσας. Οι πάντες ως εξ ενός στόματος απεκρίνατο μετά κλαθμού λέγοντες, αποθάνομεν υπέρ της Χριστού πίστεως και της πατρίδος ημών. Ακούσας δε ο βασιλεύς και πλήστα ευχαριστίας και πλήστας δωρεών επαγγελίας αυτής απειγίλατο. Ήταν πάλι λέγει, λοιπόν αδελφοί και συστρατιώτε, έτοιμοι έστε το πρωί, χάρητη και αρετή την παρά του Θεού ημίν δωροθήσει και συνεργούσεις της Αγίας Τριάδος, εν την ελπίδα πάσαν ανεθέμεθα ποιήσομεν τους εναντίους με τα εσχήνης εκ των εντεύθεν κακώς αναχωρήσωσιν. Ακούσαντες δε οι δυστυχείς Ρωμαίοι καρδίαν ως λέοντας επίησαν, και αλλήλεις συγχωρεθέντης ητού εις το έτερον καταλαγίνε και μετά κλαθμού ελικαλίζοντο μήτε φυλάτο τέκνον μνημονεύοντες, ούτε γυναίκες οι πλούτου φροντίζοντες, ή μη μόνον του αποθανήν ή να την πατρίδα φυλάξωσιν. Και έκαστος εν το διατεταγμένον τόπο επανέστρεψε, και ασφαλώς επίουν εν της τύχεσιν την φυλακήν. Ο δε βασιλεύς εν το πανσέπτο ναό της Θεού του Λόγου Σοφίας ελθόν και προσευξάμενος μετά κλαθμού τα άχρατα μυστήρια μετέβαλεν. Ομοίως και έτεροι πολλοί την αυτή νυχτή επίησαν. Ήτα ελθόν εις τα ανάκτορα ο λίγον σταθής και εκ πάντων συγχωρέσεσι. Ετήσας τη δε την ώρα της διηγήσετε τους τότε.
κλαθμούς και θρήνους τους εν το πλατείο, ή και από ξύλο άνθρωπος ή εκ πέτρας, ειν ουκ εδύνατον μην θρηνήσει. Και αναβάς εφ ύπου εξήλθομεν των ανακτόρων, περιερχόμενοι τα τείχη. Γεωργίου Σαφρατζή, Χρονικών.